σας. 1-2, πάρτε το κομμάτι για δώρο, έτσι για τα φτάκια σας. Πουτάνας γη Ολυμπιακή, γαμώ τις μάνες σας. Κάπως έτσι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. 1-2. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά πάλι ξανά. Κόκαλη ρουφιάνε να φύγεις να καείς. Ευχή όλο το βάζελο να πας να γαμηθείς. Θυμήσου λίγο τι έγινε εκεί κάτω στο Παγκράτη. Ψωλή βαζέλου φάγατε, φωνάζατε γαμάτι. Πες και στα πουστράκια σου όλους τους οπαδούς. Οι μάνες τους γαμήθηκαν μόνο με βάζελους. Γαβρί ρουφιάνοι, γαμιέται το λιμάνι. Πουτάνας γη, τα κότσια σας έχουν πεθάνει. Φέρατε Αλβανούς, Πακιστανούς να δώσουν ξύλο. Τα αρχίδια πάλι πήρατε, γαμώ το θρύλο. Παίρνετε παιχνίδια στην Ελλάδα, μα με βρω. Ευρώπη όμως δεν είδατε, τα σπίτια σας γαμώ. Πουτάνες της Ευρώπης σας φωνάζουνε γι' αυτό. Εκτός από τις πίπες κάνετε και μόκοτο. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Ρε μου νόπανα, γαμώ τις μάνες σας, γαμώ τη θύρα 7, γαμώ τα σπίτια σας. 1-2, πάρτε το κομμάτι για δώρο, έτσι για τα φτάκια σας. Πουτάνας γη Ολυμπιακή, γαμώ τις μάνες σας. Κάπως έτσι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. 1-2. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά πάλι ξανά. Κόκαλη ρουφιάνε να φύγεις να καείς. Ευχή όλο το βάζελο να πας να γαμηθείς. Θυμήσου λίγο τι έγινε εκεί κάτω στο Παγκράτη. Ψωλή βαζέλου φάγατε, φωνάζατε γαμάτι. Πες και στα πουστράκια σου όλους τους οπαδούς. Οι μάνες τους γαμήθηκαν μόνο με βάζελους. Γαβρί ρουφιάνοι, γαμιέται το λιμάνι. Πουτάνας γη, τα κότσια σας έχουν πεθάνει. Φέρατε Αλβανούς, Πακιστανούς να δώσουν ξύλο. Τα αρχίδια πάλι πήρατε, γαμώ το θρύλο. Παίρνετε παιχνίδια στην Ελλάδα, μα με βρω. Ευρώπη όμως δεν είδατε, τα σπίτια σας γαμώ. Πουτάνες της Ευρώπης σας φωνάζουνε γι' αυτό. Εκτός από τις πίπες κάνετε και μόκοτο. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Ρε μου νόπανα, γαμώ τις μάνες σας, γαμώ τη θύρα 7, γαμώ τα σπίτια σας. 1-2, πάρτε το κομμάτι για δώρο, έτσι για τα φτάκια σας. Πουτάνας γη Ολυμπιακή, γαμώ τις μάνες σας. Κάπως έτσι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρί μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. 1-2. Γαβρί μουνιά, γαμώ τον Πειραιά πάλι ξανά. Κόκαλη ρουφιάνε να φύγεις να καείς. Ευχή όλο το βάζελο να πας να γαμηθείς. Θυμήσου λίγο τι έγινε εκεί κάτω στο Παγκράτη. Ψωλή βαζέλου φάγατε, φωνάζατε γαμάτι. Πες και
και στα πουστράκια στους όλους τους οπαδούς. Οι μάνες τους γαμήθηκαν μόνο με βάζελους. Γαβροί ρουφιάνοι, γαμιέται το λιμάνι. Πουτάνας γη, τα κότσια σας έχουν πεθάνει. Φέρατε Αλβανούς, Πακιστανούς να δώσουν ξύλο. Τα αρχίδια πάλι πήρατε, γαμώ το θρύλο. Παίρνετε παιχνίδια στην Ελλάδα, μα με βρω. Ευρώπη όμως δεν είδατε, τα σπίτια σας γαμώ. Πουτάνες της Ευρώπης σας φωνάζουνε γι' αυτό. Εκτός από τις πίπες κάνετε και μόκοτο. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρή μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρή μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Ρε μου νόπανα, γαμώ τις μάνες σας, γαμώ τη θύρα 7, γαμώ τα σπίτια σας. 1-2, πάρτε το κομμάτι για δώρο, έτσι για τα φτάκια σας. Πουτάνας γη Ολυμπιακή, γαμώ τις μάνες σας. Κάπως έτσι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρή μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρή μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. 1-2. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά πάλι ξανά. Κόκαλη ρουφιάνε να φύγεις να καείς. Ευχή όλο το βάζελο να πας να γαμηθείς. Θυμήσου λίγο τι έγινε εκεί κάτω στο Παγκράτη. Ψωλή βαζέλου φάγατε, φωνάζατε γαμάτι. Πες και στα πουστράκια στους όλους τους οπαδούς. Οι μάνες τους γαμήθηκαν μόνο με βάζελους. Γαβροί ρουφιάνοι, γαμιέται το λιμάνι. Πουτάνας γη, τα κότσια σας έχουν πεθάνει. Φέρατε Αλβανούς, Πακιστανούς να δώσουν ξύλο. Τα αρχίδια πάλι πήρατε, γαμώ το θρύλο. Παίρνετε παιχνίδια στην Ελλάδα, μα με βρω. Ευρώπη όμως δεν είδατε, τα σπίτια σας γαμώ. Πουτάνες της Ευρώπης σας φωνάζουνε γι' αυτό. Εκτός από τις πίπες κάνετε και μόκοτο. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρή μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7. Γαβρή μουνιά, γαμώ τον Πειραιά. Τα αρχίδια μας τα βλέπετε όσο πάμε μπροστά. Γαβρή μουνιά, το τρίφυλλο ψηλά. Τους κόλους σας γαμίσαμε και τη θύρα 7.